Γεια σας παιδιά, ναι, άλλο ένα giveaway για όλους σας. Τι giveaway όμως? Όλο μου το πάνω base παιδιά, σε όποιον έχει like, subscribe και γράψει ένα σχόλιο το οποίο δεν πάρει ούτε ένα like, θα κερδίσει όλο μου το πάνω base. Γι' αυτό το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να γράψεις ένα σχόλιο και το καλύτερο που πρέπει να κάνεις για να πάρεις μέρος είναι να έχεις subscribe. Μπορώ να το δω άμα δεν έχεις subscribe και δεν θα σε βάλω στο διαγωνισμό. Οπότε πρέπει να κάνετε like σε όλα τα σχόλια. Εκτός και άμα είσαι τυχερός και το κερδίσεις εσύ. Δεν το ξέρουμε. Όποιο σχόλιο δεν πάρει like και έχει και subscribe το κερδίζει. Ωραία, όμως να μην τα απολυγούμε. Άντε, γεια, bye. Εντάξει guys, άντε bye bro, άντε bye, νοοτροπία read the book. Νοοτροπία read the book.